Αναρωτιέστε τι κάνω. Γνωρίζουμε όλοι το πείραμα του Παυλόφ. Κάθε φορά που χτυπούσε το κουδούνι, ο σκύλος περίμενε πως θα τραφεί και έτσι αυτόματα οι σιελογόνοι αδένες του παρήγαγαν σάλιο για να επεξεργαστεί την τροφή του. Και η ίδια αντίδραση ακολουθούσε, είτε η τροφή ερχόταν, είτε δεν ερχόταν, είτε πεινούσε ο σκύλος, είτε δεν πεινούσε, αρκεί να άκουγε το κουδουνάκι. Έχουμε σκεφτεί πόσες φορές ακούμε τέτοια καμπανάκια στη ζωή μας και δεν έχουμε καν επίγνωση του ήχου τους. Και πόσες φορές κάθε μέρα αυτόματα αντιδρούμε γιατί κάτι έχει προκαλέσει την αντίδρασή μας. Η έδρα του Ανοιχτού Πανεπιστημίου της Κύπρου, με αντικείμενο τον οπτικό εγγραμματισμό, προτίθεται να διερευνήσει αυτά τα όρατα καμπανάκια. Πόσες φορές αντιδράσαμε αυτόματα σε μία συνθήκη γιατί θεωρήσαμε εντελώς λογική τη θέση μας ή την άποψή μας. Γιατί είμαστε απολύτως πεπισμένοι πως η δική μας αλήθεια είναι και η μοναδική. Πως οτιδήποτε άλλο είναι απλώς λάθος. Πόσες φορές έχουμε προσαρμόσει τη σκέψη και τις πράξεις μας γιατί θεωρείται αναμενόμενο από εμάς. Γιατί θεωρούμε πως είμαστε υποχρεωμένοι ή πως είναι η μοναδική μας επιλογή. Και πόσες φορές ίσως νιώσαμε πως κάτι δεν πάει καλά. Σαν να φοράμε δίσκαμπτα παπούτσια ή άβολα ρούχα που μας περιορίζουν, εμποδίζουν τις κινήσεις μας, κλείνουν τον ορίζοντα. Και μας υποχρεώνουν να ζούμε μία ζωή που δεν είναι ακριβώς δική μας. Δύο πολύ αγαπημένοι μου δίνουν μια πολύ καλή εξήγηση για αυτή την κοινή και αποκαρδιωτικά επαναλαμβανόμενη εμπειρία. Δεν διαλέγεις αυτά που πιστεύεις. Αυτά διαλέγουν εσένα, είχε πει ο Καζαντζάκης. Μεγάλα και ψηλά τριγύρω μου έκτισαν τύχη. Πώς να μην ακούσω. Αλλά δεν άκουσα ποτέ κρότων, κτιστών ή ήχων. Ανεπαισθήτως μ' έκλεισαν από τον κόσμο έξω. Καβάφης. Τύχη. Οι αυτόματες διαδικασίες του νου μας, οι αυτόματες αντιδράσεις μας, ό,τι θεωρούμε φυσικό, σωστό, αποδεκτό μαζί με όλα τα αντίθετά τους, είναι το αθόρυβο και το υπόγειο των κτιστών του Καβάφη. Είναι αυτά που μας διαλέγουν και τα κουβαλάμε ως τρώσεις ρούχων, σαν φλούδες κρεμμυδιού, τη μία πάνω στην άλλη. Και έτσι πορευόμαστε συνήθως, χωρίς να έχουμε επίγνωση. Θεωρώντας πως είτε δεν έχουμε επιλογή, είτε πως απλώς δεν υπάρχει καν επιλογή. Οι πολιτισμικές μας αναφορές και το πολιτισμικό περιβάλλον μέσα στο οποίο γεννηθήκαμε και μεγαλώνουμε όλοι μας, είναι το υλικό που χτίζουν και χρησιμοποιούν για να χτίσουν, οι κτίστες του Καβάφη. Είναι αυτές που κτίζουν αυτοματισμούς, βεβαιότητες, τρόπους αντίληψης, συναίσθημα και συμπεριφορές. Και έχουν διαβρωτική επιρροή πάνω μας, γιατί είναι η αιτία που επαναλαμβάνουμε ξανά και ξανά και ξανά αυτές τις εμπειρίες. Και για να προλάβω την ερώτηση, όχι, δεν υπονοώ ότι χρειάζεται να αποποιηθούμε με συνοπτικές διαδικασίες το παρελθόν μας ή τις πολιτισμικές μας αναφορές. Εννοώ να το γνωρίσουμε, να το εξερευνήσουμε, να συνομιλήσουμε μαζί του, να το αμφισβητήσουμε, να το απομυθοποιήσουμε, γιατί και αυτό το δημιούργησαν άνθρωποι σαν και εμάς. Με φόβους, με ανάγκες, με αδυναμίες, με πάθη, με αποθυμένα, με προσκολήσεις, με συμβιβασμούς και επιλογές. Εννοώ να το αναπλαισιώσουμε, να το μετουσιώσουμε σε κάτι ζωντανό που συμβάλλει στην ευημερία μας και μας διευρύνει ως ανθρώπινα όντα. Έχουν άραγε σκεφτεί ποτέ πώς θα έβλεπαν οι πρόγονοί μας τα αποτελέσματα των επιλογών τους, εάν είχαν τη δυνατότητα να το κάνουν? Τι απολογισμό και τι αυτοαξιολόγηση άραγε θα έκαναν?
Οπτικός εγγραμματισμός είναι η ικανότητα να διερευνούμε το πώς και το γιατί δημιουργήσαμε τις παραδοχές που έχουμε. Αυτό που λέμε assumptions, και το θεώρησα ότι, το οποίο το επαναλαμβάνουμε πολλές φορές στην καθημερινότητά μας και ακόμα περισσότερες το ζούμε με τις πράξεις μας χωρίς καν να έχουμε ιδέα αυτού. Οπτικός εγγραμματισμός είναι να καταλάβουμε πώς φτάσαμε να σκεφτόμαστε με τον τρόπο που το κάνουμε. Πώς σχηματίζουμε ατομικά και συλλογικά αντιλήψεις, στερεότυπα, αξίες, εν τέλει ταυτότητα. Οι εικόνες που βλέπουμε καθημερινά γύρω μας και σχετίζονται με πολιτισμικές αναφορές κουβαλούν συμβολική αξία και αυτό που ονομάζουμε αναγνώριση αυθεντίας. Και όσο περισσότερο βλέπουμε να επαναλαμβάνονται αυτές οι εικόνες στο χώρο, στο δημόσιο ή στον ιδιωτικό, και οι δύο είναι συγκοινωνούντα δοχεία, το ξέρουμε πολύ καλά, τόσο περισσότερο εκλαμβάνουμε ό,τι βλέπουμε ως αληθινό, ως από πάντα ισχύο. Και τόσο πιο βαθιά διαμορφώνουν εν αγνία μας τον τρόπο σκέψης μας, καθοδηγούν το συναίσθημά μας και σίγουρα τις πράξεις μας. Οι αντιλήψεις μας μπορεί να μας εξυπηρετούν ως ένα βαθμό, αφού δημιουργούν την ταυτότητά μας και μας κάνουν μέλη των κοινωνιών μας. Επίσης, δημιουργούν έναν οικείο χώρο για να υπάρχουμε, νιώθουμε ασφαλείς, νιώθουμε άνετα. Ταυτόχρονα όμως μας εμποδίζουν από το να δούμε πέρα από τον δικό μας ορίζοντα. Είναι οι διαχωριστικές γραμμές από τις οποίες εκφύονται τα πλήστα των κοινωνικών, πολιτικών, περιβαλλοντικών και άλλων προβλημάτων και προκλήσεων που ζούμε σήμερα. Το τίμημα που εν αγνία μας πληρώνουμε είναι τελικά πάρα πολύ μεγάλο. Παραδείγματα. Ίσως δεν έχουμε συνειδητοποιήσει πόσο ο τρόπος με τον οποίο απεικονίζουμε το φυσικό περιβάλλον στη δυτική τέχνη συνδέεται με τα περιβαλλοντικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα. Το ίδιο και οι ρόλοι και οι ταυτότητες των δύο φύλων συνδέονται άρρηκτα με την απεικόνισή τους τόσο στην ακαδημαϊκή τέχνη, όσο και στην κληρονόμο της, τη διαφήμιση. Οι αντιλήψεις μας για το διαφορετικό, για τη διαφορετικότητα, διαφορετικές φυλές, εθνικότητες. Άλλο παράδειγμα. Ξέρουμε από την εμπειρία μας πως όταν ταξιδεύουμε, το νέο περιβάλλον που επισκεπτόμαστε μας δημιουργεί έντονες συναισθηματικές αντιδράσεις. Δεν ξέρουμε όμως τι ακριβώς από ό,τι βλέπουμε ή τι σκεφτόμαστε τις πυροδοτεί. Το ίδιο ισχύει και για τις αξίες μας. Για έννοιες όπως η επιτυχία, η αποτυχία, η ευημερία, η δύναμη, εξουσία κλπ. Γιατί τις αντιλαμβανόμαστε με τον τρόπο που το κάνουμε. Θα μπορούσα να συνεχίσω επάπειρο με παραδείγματα. Όπως μαρτυρεί ο τίτλος της έδρας, Visual Anticipation and Futures Literacy Towards Visual Literacy, ο οπτικός εγγραμματισμός εν προκειμένου είναι αποτέλεσμα δύο συστατικών στοιχείων. Της οπτικής προσδοκίας, το Visual Anticipation, και του Futures Literacy, που είναι ο εγγραμματισμός για τις πολλαπλές εκδοχές του μέλλοντος. Το Visual Anticipation αναφέρεται σε θεωρίες νευροεπιστήμης σχετικές με το πώς οι συσχετισμοί και το νόημα που δημιουργεί συνεχώς το μυαλό μας οδηγούν αυτόματα σε προβλέψεις και προσδοκίες που ανακυκλώνουν το παρελθόν στο παρόν και το προβάλλουν στο μέλλον. Το Visual Anticipation διερευνήθηκε αρχικά επιστημονικά σε σχέση με τα αθλήματα. Δηλαδή, πώς ο νους προετοιμάζει το σώμα να αντιδράσει ανάλογα με τις κινήσεις των συμπαικτών ή των αντιπάλων. Για παράδειγμα, με βλέπετε έτοιμοι να σας πετάξω μία μπάλα. Αν είμαστε στο γήπεδο, ξέρετε τι να κάνετε, γενικώς ξέρετε τι να κάνετε, γιατί έχετε δει αυτή την κίνηση, ξέρετε τι σημαίνει, ξέρετε και τα συμφραζόμενα, έχετε δηλαδή την εμπειρία. Και βέβαια θα με ρωτήσετε ή θα έχετε ήδη σκεφτεί, ναι, και τι. Είναι μια πολύ πεζή, πολύ φυσική κατάσταση αυτή που μόλις περιέγραψα. Το θέμα είναι ότι ο ίδιος ακριβώς αυτοματισμός ισχύει για τον τρόπο που το μυαλό μας δημιουργεί αξίες, ιδεολογίες, πρότυπα, στερεότυπα
και γενικά το κουτί των πεποιθήσεών μας, άρα την ταυτότητά μας. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θεωρούμε απόλυτα φυσικές τις αξίες μας, το σωστό, το λάθος, τον τρόπο σκέψη μας, το επιτρεπτό, το μη επιτρεπτό και ό,τι άλλο. Γιατί είμαστε εμείς, είναι η ταυτότητά μας. Όχι μόνο αυτό, αλλά το θεωρούμε απόλυτα φυσικό να το επιβάλλουμε. Θεωρούμε ότι έχουμε και δικαίωμα να το επιβάλλουμε και στους άλλους. Για το Futures Literacy και το Anticipation ακούσαμε ήδη από τον Real, οπότε το μόνο που θέλω να πω εδώ είναι πως η μεθοδολογία του μας βοηθά να εντοπίσουμε αυτό το κουτί των πεποιθήσεών μας, το οποίο μόλις προανέφερα, και να αναγνωρίσουμε τις παραδοχές μας, τα assumptions. Το τι περιέχει δηλαδή. Φανταστείτε το κάπως σαν το μαύρο κουτί των αεροπλάνων, το οποίο στην πραγματικότητα είναι πορτοκαλί. Το μαύρο λοιπόν κουτί, αυτό που κάνει, είναι να συγκεντρώνει όλες τις πληροφορίες κατά τη διάρκεια μιας πτήσης και να αποτελεί το νευραλγικό κομμάτι έρευνας σε περίπτωση τραγωδίας. Το δικό μας κουτί περιέχει όλες τις πληροφορίες της ζωής μας και εμπροκειμένου δεν είναι απαραίτητη μια τραγωδία για να αρχίσουμε να το διερευνούμε και να αντιλαμβανόμαστε τι περιέχει. Κατά συνέπεια, ο οπτικός εγγραμματισμός μας κάνει να αντιληφθούμε πως ο τρόπος με τον οποίο σκεφτόμαστε για το παρόν προέρχεται από το παρελθόν μας και διαμορφώνει το αύριο, το μέλλον, το οποίο το χτίζουμε με κάθε μας βήμα. Δεν είναι τόσο μακρινό. Μας βοηθάει να αναγνωρίσουμε τα ερμηνευτικά φίλτρα που αναπόφευκτα όλοι μας φέρουμε. Μας βοηθάει να συνειδητοποιήσουμε πως εάν διαφοροποιήσουμε τον τρόπο σκέψης μας, εάν μετατοπίσουμε την οπτική μας γωνία, θα δούμε πολύ διαφορετικά τον κόσμο γύρω μας, γιατί υπάρχουν πολλές και διαφορετικές ερμηνείες του. Συνεπώς, επιλογές και λύσεις. Έτσι, όχι μόνο θα βιώσουμε διαφορετικά τις εμπειρίες μας στο παρόν, αλλά θα κατανοήσουμε σε ένα βαθύτερο σημείο το τι σημαίνει για εμάς τους ίδιους το ό,τι συμβαίνει γύρω. Ίσως να ακούγονται ενδιαφέροντα όλα αυτά, ελπίζω, αλλά και πάλι ίσως σκεφτείτε και γιατί να μπούμε στη διαδικασία και να το ρισκάρουμε. Είναι πιο άνετο το οικείο. Μιλάμε για ευημερία, για ελευθερία. Σχεδιάζουμε το μέλλον μας, αυτό των παιδιών μας και όλη μας η ζωή στρέφεται γύρω από το αύριο. Μιλάμε συνεχώς για τα κακό κείμενα και για την ανάγκη αλλαγής. Αλλά απαιτούμε να αλλάξουν όλα γύρω μας, κατά προτίμηση εξυπηρετώντας τις ανάγκες μας, όχι όμως εμείς οι ίδιοι. Ή πολύ συχνά είμαστε πεπισμένοι πως είμαστε πολύ μικροί και αδύνατοι για να κάνουμε τη διαφορά. Το άκουσα σήμερα το πρωί από τους φοιτητές μου, γιατί τρέχαμε workshop μέχρι τις 2:30 η ώρα. Το είπε κάποιος. Πώς θα τον αλλάξεις τον κόσμο? Νομίζω ότι αυτό το δεύτερο είναι το χειρότερο. Μιλάμε για καινοτομία, για κοινωνική αλλαγή, για πολιτική αλλαγή, αλλά ξεχνούμε πως οι δομές θα αλλάξουν μόνο όταν αλλάξουν οι άνθρωποι. Όλοι μας δηλαδή. Όταν δηλαδή δεχτούμε την πιθανότητα μόνο να αμφισβητήσουμε τον τρόπο σκέψης μας. Η καινοτόμο σκέψη προϋποθέτει τομές και ρήξεις με το παρελθόν. Η μάθηση, η έρευνα, η κατανόηση, ο πειραματισμός είναι συνεχής μετατόπιση της οπτικής μας γωνίας. Είναι αλλαγή. Μαθαίνουμε και γινόμαστε όλο και πιο ικανοί να εκφραζόμαστε, να επικοινωνούμε και θέλουμε να πιστεύουμε, να διευρυνόμαστε και ως οντότητες. Ο οπτικός εγγραμματισμός είναι μια δεξιότητα, όπως η γραφή και η ανάγνωση, που εφαρμόζεται σε ένα ευρύτατο φάσμα θεμάτων από οποιονδήποτε χρήστη. Τονίζω αυτό το τελευταίο, το από οποιονδήποτε χρήστη, ανεξάρτητα από επάγγελμα, ηλικία, γνωστικό υπόβαθρο, απευθύνεται εξίσου σε φοιτητές και μαθητές, σε ερευνητές, σε εκπαιδευτικούς, στον κοινό άνθρωπο, ανεξάρτητα από το εργασιακό περιβάλλον από το οποίο προέρχεται.
Και βέβαια, ανάλογα με το βαθμό στον οποίο εξασκεί κανείς αυτή τη δεξιότητα, μπορεί να έχει συνεχώς αυξανόμενα ωφέλη. Λογικό. Η διαδικασία και η μεθοδολογία του οπτικού εγγραμματισμού είναι μια ολιστική προσέγγιση του μαθαίνει, μέσα από συμμετοχικά και διαδραστικά εργαστήρια. Έχει στο κέντρο της την προσωπική εμπειρία και την αμφισβήτηση, με σκοπό να δημιουργήσει χώρο στο νου του κάθε συμμετέχοντα, ώστε να επαναπροσδιορίσει τον εαυτό του. Μερικά από τα θέματα που έχουμε ως τώρα, ως έδρα, πραγματευτεί είναι η μνήμη, η εξουσία, η πατρίδα, αποτυχία, αξιολόγηση, το φυσικό περιβάλλον, διαφορετικότητα, πολιτιστική κληρονομιά, τέχνες. Είμαι βέβαιη ότι ξεχνάω κι άλλα. Σημαντικό είναι να τονίσω πως κατά τη διάρκεια των εργαστηρίων δεν παρουσιάζεται κάποια θεωρία η οποία προσπαθεί να πείσει τους συμμετέχοντες για οποιαδήποτε θέση, κάθε άλλο. Πρόκειται για μια εντελώς προσωπική διαδρομή μάθησης και συνειδητοποίησης. Όταν λοιπόν φτάσουν οι συμμετέχοντες να αναγνωρίσουν τις παραδοχές που δημιουργούν τις προσδοκίες τους, καταλαβαίνουν τόσο πώς αυτές δημιουργήθηκαν σταδιακά μέσα από το πολιτισμικό μας περιβάλλον, όσο και το τι σημαίνουν τελικά για τους ίδιους. Πάρα πολύ συχνά κρύβεται κάτι άλλο πίσω από αυτό που νομίζουμε ότι πρεσβεύουμε. Αυτό το σημείο είναι καθοριστικό, γιατί κάνουν πλέον κτήμα τους τα εργαλεία, που προκαλούν τις αντιλήψεις τους, την φύση των προτύπων τους, των αξιών τους και του τρόπου σκέψης τους. Ήδη το ένα σεμινάριο διαδέχεται το άλλο τόσο στην Κύπρο όσο και στην Ελλάδα και θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσει έτσι. Το δίκτυο των συνεργατών της έδρας εκτείνεται σε Ευρώπη, Ασία, Αμερική και Αφρική και βήμα-βήμα δημιουργούμε συνθήκες συνεργασίας τόσο για την υλοποίηση εργαστηρίων όσο και για την έρευνα και επεξεργασία του υλικού που προκύπτει από αυτά. Στόχος λοιπόν της έδρας είναι να διαδώσει όσο μπορεί περισσότερο τα εργαλεία που θα μας δώσουν τη δυνατότητα να προσεγγίσουμε και να κατανοήσουμε καλύτερα τόσο τον κόσμο γύρω μας όσο και τον εαυτό μας. Να διαδώσει τα εργαλεία για να ξεκλειδώσουμε το δικό μας μαύρο κουτί. Να κατανοήσουμε πώς δημιουργήθηκε και να αποδεσμευτούμε από αυτό πλαισιώνοντας την σκέψη μας εκ νέου με συνειδητές αναφορές. Οι δράσεις της έδρας αποβλέπουν στο να διερευνηθούν διέξοδοι από τα τείχη που αναφέραμε πριν και να δημιουργηθούν γέφυρες κατανόησης και αποδοχής. Όταν έχουμε συνείδηση των ιστοριών που ανακυκλώνουμε καθημερινά, κατανοούμε τη δύναμη του λόγου μας. Κερδίζουμε τη δυνατότητα να είμαστε υπεύθυνα άτομα και πολίτες με συνειδητό ρόλο και φωνή δική μας, πραγματικά δική μας. Κλείνοντας, συνήθως αντιδρούμε αρνητικά στην αλλαγή. Τόσο σε αυτή που αφορά στο περιβάλλον μας, όσο και σε εκείνη που αφορά σε εμάς τους ίδιους. Απόλυτα λογικό, καθώς αλλαγή σημαίνει μία νέα κατάσταση, η οποία δεν γνωρίζουμε εκ των προτέρων αν είναι φιλική ή εχθρική. Άρα δεν ξέρουμε πώς σχετίζεται με την επιβίωσή μας. Γιατί η επιβίωσή μας είναι το τελικό ζητούμενο, ας μη γελιόμαστε. Επιπλέον, τα πάντα γύρω μας, όλα τα πολιτισμικά αφηγήματα από τότε που γεννηθήκαμε, υπαγορεύουν τη σταθερότητα, την αιωνιότητα. Μας δημιουργούν την πολύτιμη οικειότητα με αυτό που υπάρχει και με αυτό που είμαστε. Παρόλα αυτά, αν υπάρχει μία σταθερά στη ζωή μας, αυτή είναι η συνεχής αλλαγή και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Η εμπειρία του visual literacy δίνει ακριβώς τον έλεγχο που χρειαζόμαστε για να νιώθουμε ασφαλείς. Βγάζουμε τον αυτόματο πιλότο. Βρίσκουμε δυνατότητες και λύσεις εκεί που θεωρούσαμε ότι δεν υπάρχουν. Αναπτύσσουμε αντισώματα στην επίδραση των αφηγήσεων που κυριαρχούν γύρω μας και επιμένουν να μας στρατολογούν, για να χρησιμοποιώ και όρους των ημερών. Ενισχύουμε την κριτική μας σκέψη, την αυτογνωσία και ενδυναμώνουμε ως άτομα.
έχουμε τη δυνατότητα να φτιάξουμε το δικό μας μονοπάτι και όχι να περπατάμε στα μονοπάτια άλλων, μόνο και μόνο γιατί τα θεωρούμε πως είναι τα μοναδικά διαθέσιμα ή πως είναι τα σωστά γιατί είναι πολυσύχναστα. Αναπτύσσουμε ευελιξία σκέψης και πράξης στη διαχείριση των προκλήσεων που αντιμετωπίζουμε. Τολμούμε να κάνουμε συνειδητές επιλογές, γιατί ο νους και η βούλησή μας είναι σαν τους μύες. Όσο τους εκπαιδεύεις, τόσο τους δυναμώνεις. Και ταυτόχρονα γινόμαστε πολύ πιο δεκτικοί. Όταν νιώθουμε ασφαλείς, αυξάνουμε κατακόρυφα την προθυμία μας να συνυπάρξουμε με το διαφορετικό από εμάς, γιατί δεν νιώθουμε απειλή. Αποκτούμε αυτό που λέμε ενσυναίσθηση. Μπαίνουμε πιο εύκολα στα παπούτσια του άλλου. Αποδεχόμαστε, κατανοούμαστε, γινόμαστε γενναιόδοροι. Σκεφτόμαστε και κινούμαστε πάνω και πέρα από διαχωριστικές γραμμές ταυτοτήτων, ιδεολογιών, πολιτισμικών αναφορών. Καλωσορίζουμε τον διάλογο εντός και εκτός των κοινοτήτων μας. Βρίσκουμε λύσεις που θεωρούσαμε πως δεν υπάρχουν ακριβώς επειδή έχουμε κάνει διαφορετικές αναγνώσεις. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε όχι μόνο την επίδραση που έχει πάνω μας το πολιτισμικό πλαίσιο μέσα στο οποίο βρισκόμαστε, αλλά και τη δική μας δύναμη να μετασχηματίσουμε τα στερεότυπα μέσα στα οποία ζούμε. Ο πολιτισμός έχει απεριόριστη ικανότητα να συμβάλλει στην κοινωνική, περιβαλλοντική και πολιτική ευημερία, κατ' επέκταση και στην οικονομική. Παρέχει την απαραίτητη μεταμορφωτική δυναμική που θα μπορούσε να ενώσει πέρα και πάνω από διαχωριστικές γραμμές και ετικέτες, γιατί είναι η πηγή του κάθε μύθου που μας θρέφει. Αν δούμε κριτικά τον τρόπο που διαχειριζόμαστε το παρελθόν και την κληρονομιά μας, μπορεί να δημιουργήσουμε τις συνθήκες που θα θρέψουν αξίες συμπεριληπτικές και τρόπους σκέψης απαραίτητες για κοινωνική αλληλεγγύη και μια ειρηνική και αρμονική συνύπαρξη. Το ερώτημα τελικά είναι εάν θέλουμε να έχουμε τον ρόλο του ξενιστή για το παρελθόν που προσπαθεί να επικύσει το μέλλον. Ανοιχτή ερώτηση. Θεωρώ πως είναι εξαιρετικά σημαντικό και επίγον στη σημερινή πραγματικότητα να συνειδητοποιήσουμε πως μπορούμε να επιλέξουμε το πώς ερμηνεύουμε τα γεγονότα γύρω μας, πώς τοποθετούμαστε απέναντί τους και προφανώς πώς πράττουμε. Η επιλογή δεν είναι απλώς διαθέσιμη εκεί έξω. Δεν είναι μόνο δικαίωμά μας. Είναι υποχρέωσή μας. Και αυτό που έχουμε ή είμαστε δεν μπορεί να γίνει η δικαιολογία για αυτό που δεν θα γίνουμε. Η φυσική κατάσταση μιας βάρκας, ενός σκάφους, είναι να κινείται. Η θάλασσα είναι το φυσικό του περιβάλλον. Δεν είναι φτιαγμένη να είναι αγκυροβολημένη σε ένα πάνεμο λιμάνι, όσο βολικό και ασφαλές και αν είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.